Θα πάρουμε τώρα τα περιοδικά μας και του χρόνου με πρωτοψέλιδο. Από τα νέα. Να πάρουμε πρωτάθλημα. Πάρτε και εδώ μια σπούγα του κατάλογο, πάρτε και το μαρκατόρο, βρείτε τη φάτσα σας και βάλτε εκεί πέρα μια ειρήνη. Πάμε να το τελειώσουμε αυτό και θα δούμε δύο κουβέντες μετά. Έχει εμπλουτιστεί το ρόστερ. Με τρομερές. Έβγαλε πορτοφόλιο ο πρόεδρος. Καλύτερη σεζόν φέτος. Σαν Tarpley. Game 9:51 left. Tarpley answers from the outside. Σωστά. Λοιπόν, δεν κολλέ. Τα λέμε. Ωραίο εξώφυλλο. Νομίζω είμαστε για μεγάλα πράγματα. Νομίζω είναι μια τρομερή ευκαιρία για να φανούμε σε σχολεία και σε επόμενους φοιτητές incoming, θα τους πιάσουμε όλοι για την ομάδα. Λοιπόν, αυτό είναι το προϊόν με το οποίο θα ενυδατώνεται η ομάδα μπάσκετ και ποδοσφαίρου την επόμενη σεζόν. Με ειδικό καπάκι σφραγίσματος για αποφυγή διαρροών. Νομίζω ότι με αυτό είμαστε πρωταθλητές. Και ετοιμαζόμαστε και πρωτάθλημα. Εγώ έχω πει πάμε για τάπης. Τώρα πρώτη προπόνηση. Συγκινητικό, δεν έχει ξαναγίνει. Χρειάζεται καλή χρονιά. Να έχουμε πολλούς τραυματισμούς στο φίλο. Πολλές συμμετοχές στο φίλο. Και από ό,τι έχουμε ενημερωθεί κιόλας, μόνο για άνοδο πάμε. Και τάπη, ελπίζουμε. Τα κλασικά λαστικά μας, τα δικά μας. 1, 2, 3. Σέρκλ! Να μετρήσουμε! Τα παγούρια είναι μια ευγενική χορηγία της Άμυλα. Η Άμυλα προσφέρει την ενυδάτωση των αθλητών της έρευνας. Είναι πολύ νωρίς, εντάξει, το υλικό το βλέπετε στο βάθος, το βάθος. Πολύ βάθος. Ο προπονητής είναι εξαιρετικός. Ναι, το παιδί από το είναι εξαιρετικό. Περιμένουμε τώρα και την κεφαλή της ομάδας. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ελπίζουμε για τα καλύτερα. 40 λεπτά θα πέσει. 40 λεπτά. Χατζηγιαννίδη, δεν έχω να πω κάτι. Θα δείξει το ταλέντο του στο γήπεδο. Λοιπόν, σημείωση στην πρώτη μας προπόνηση της χρονιάς. Αυτό το παιδί θα βάλει γύρω στα 6 με 7 τρίποτα όλη τη χρονιά. Μία μέρα πριν από την πρεμιέρα μας στο πρωτάθλημα, είμαστε εδώ μαζί με τον coach της ομάδας να τον γνωρίσει το κοινό, Μιχάλης Καρατζάς, coach Mike. Γεια σας παιδιά. Δύο λόγια για τη σεζόν. Τίποτα, δύο στόχους, να πάμε καλά στο κύπελλο, πρώτος στόχος, γιατί τώρα ξεκινάει. Και πρωτάθλημα και άνοδος στην τέταρτη κατηγορία, να πάμε στην τρίτη, τίποτα άλλο. Στην ομάδα γιατί δέχτηκες να έρθεις? Γιατί μου αρέσει το project που έχετε ξεκινήσει με τον Γκάν, είναι πολύ ωραίο και μου αρέσει να είμαι μέρος σε αυτό το project. Πάμε, βγαίνουμε έξω, πάμε. Θέλουμε ένα πικ. Εντάξει, είδα κάποια πράγματα σήμερα, θα τα φτιάξουμε όλα αυτά. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και άλλη μια προπόνηση 2. Αυτό. Τίποτα, δεν έχω να πω. Καλή χρονιά και μπράβο. Για σήμερα, μπράβο. Ένα, δύο, τρία. Σέρκλ! Λέτε και πολλά καινούργια πρόσωπα. Ήταν η Μορσέκη στον Καλούδι, αλλά και απ' την άλλη πολλά νέα πρόσωπα όντως. Και έχουμε και ακόμα περισσότερα που δεν ήρθαν σήμερα. Ναι. Για μίλησε μας λίγο που τους βρήκαμε. Τώρα αυτά δεν μπορώ να τα αποκαλύψω, κατάλαβες. Ναι. Ξέρουμε το Μπιστάν εδώ. Το μυρίζουν το τόπι, πάνω από όλο αυτό.
Είναι και καλά παιδιά. Ωραία. Δεν θέλουμε κάτι άλλο. Πάμε να κερδίσουμε στην πρεμιέρα. Στην πρεμιέρα. Στην πρεμιέρα. Οι Μο προσπαθούν για το πρώτο καλάθι. Έχουν εν τέλει 0-2. Καλή σεζόν από τους Μο. Καλή προσπάθεια, 0-4. Ανάμεσα στις δύο ομάδες. Καλάθι από τη Ζερκ Νέο. Έχει ξεκινήσει το παιχνίδι εξαιρετικά. Κατεύθυνση! Πόπο, ένα καλάθι! Πολύ ωραία πάσα Ματσούκα στο Χατζηγιαννίδη. Και 8-12. Σε αυτή δεν είναι παλιή. Και ο Παπαχρήστος το ίδιο. Δεν είναι όμως. Καλούδης είναι μόνος, θα πάρει το τρίποντο 45. Θα κλείσει τον πάγκο. 10-15. Ζαφερόπουλος. Ταμπλό παρακαλώ. 16-21. Ακόμη ένα τρίποντο. Το καλάθι ο Ματσούκας ακόμα. Ένα rebound. Θα κατεβάσει και την μπάλα. Ματσούκας βελτιωμένος. Κατσιγιανόπουλος το παίρνει. Πάσα καλά. Κατσιγιανόπουλος κερνάει. Κατσιγιαννίδης σκοράρει. Εκπληκτική πάσα Καλούδη. Πίσω από την πλάτη του. 38-36. Θα πάει προς τα μέσα, θα πετύχει το καλάθι. Ο Κοτσάμπας έχει. Με ταμπλό ψηλούς. Με ταμπλό. 49-41. Το καλάθι. 64-47 θα είναι και το τελικό σκορ. Δική νίκη των Μπαντολέρος στην πρώτη αγωνιστική για την Development League. Πρώτη φορά μπαλαδόφατσες μαζί μας. Οι συνεργάτες μας από αυτήν. Κανόνες να είναι και τελευταία. Ελπίζω να είναι με το δεξί. Κύπελο πρώτη αγωνιστική. Δεν έχουμε πάρει ποτέ νίκη στο κύπελο. Ναι. Αλλά πριν από αυτά, θέλω να μου πείτε λίγο για εσάς. Αρχικά εγώ θα πω ότι εντάξει ρε φίλε, κάποια πράγματα πρέπει να σπάνε ας πούμε. Οπότε αυτή η κακοτυχία μπορεί να γίνει. Και είμαστε γενικά γουρλίδες. Όπου έχουμε πάει δεν πούμε νίκες. Οπότε πιστεύουμε θα είμαστε παράγοντες. Θα σπάσουν η κατάρα. Τι θες να μάθεις? Θέλω γιατί μπαλαδόφατσες έχεις έρθει. Γιατί μας προσέγγισες? Όχι εντάξει. Γιατί στηρίζουμε αυτούς που θέλουν να δημιουργηθούν από μόνοι τους. Αυτοί που πιστεύουν σε αυτό που κάνουν, αυτό που αγαπάνε. Και επειδή και εμείς είμαστε δύο άνθρωποι που ξεκινήσαμε από το 0 και αγαπάμε πολύ αυτό που κάνουμε, είμαστε εδώ. Και project με νέους ανθρώπους που έχουν την επιθυμία να φτάσουν ψηλά από το 0, θυμίζουν το δικό μας ξεκίνημα, τα στηρίζουμε πάντα. Είμαστε εδώ με τον Πάνο, τον Βενιαμίν της ομάδας. Σωστό. Το βασικό πεντάρι και φέτος ξεκινάει η προσπάθεια της Circle στο κύπελο, στο μπασκετάκι, με ομάδα με κατηγορίες πάνω. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Εντάξει, πιστεύω είναι μια αρχή, εντάξει, ίσως δύσκολη, αλλά θα δούμε πού είμαστε αυτή τη στιγμή. Πιστεύω και θα βοηθήσει και στη χημεία της ομάδας για τον αγώνα. Εντάξει, πιστεύω είναι ένα challenge η αρχή, αλλά θα βρούμε τη λύση, πιστεύω. Πού θεωρείτε ότι πρέπει να χτυπήσετε για να έχετε ελπίδες σε αυτό το κομμάτι το σημερινό? Αρχικά να μπουν τα shoot, πιστεύω. Είναι πολύ σημαντικό και άμα πιστεύω εξελιχθούμε και βρούμε κάπως τη χημεία μας στο παιχνίδι, πιστεύω θα έχουμε ένα καλό μάτσο. Αληθεύει ότι δεν έχετε περάσει ποτέ στον επόμενο γύρο? Είναι μια σκληρή αλήθεια, πονάει, αλλά θα την αλλάξουμε. Αυτό δίνει έξτρα κίνητρο για το σημερινό παιχνίδι? Δίνει σίγουρα έξτρα κίνητρο και έξτρα κίνητρο και για τα επόμενα, για τους επόμενους αγώνες και πρέπει κάπως να φύγουμε από αυτό το λούκι. Να βάλουμε τις βολές.
Θέλω να βοηθάω τον ένα τον άλλο στα μπλοκ, γιατί μας παίρνουν πολλά επιθετικά rebound και πάμε να κάνουμε το καλύτερο μπορούμε. Το έχουμε. Πάμε. 1, 2, 3. Σέρβιλ. Τώρα ο Δρέας, τελεία 3. Είναι καλό! Συνδέεται και ο Δρέας για το 1-5. Σκορ μέχρι στιγμής 5 λεπτά για τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Το καλάθι μετράει. Ο Δρέας βγάζει ενέργεια, δίνει λύσεις επιθετικά για τη Σέρβιλ. Παπαχρήστου. Ωραία, σκαστή πάσα για το Λεμπέση. Παπαχρήστου, Λεμπέσης συνεργάστηκαν εκπληκτικά για να μειώσουν οι Σέρβιλ στους 8-19-11. Αντιγιαννίδης, ο Δρέας εκτελεί για 3, το έβαλε με άμυνα. Φοβερό τρίποντα από τον Βρέ. Ζαφυρόπουλος. Τσάμπαζε στο φλότε. Ημίχρονο στο παιχνίδι μας. Η Circle χάνει για 11 πόντους. Εντάξει. Αν κρίνουμε τη διαφορά κατηγοριών, είμαστε αρκετά αξιοπρεπείς. Εγώ θα πω Ντρέ. Καλά, μετά θα πούμε με τον Ντρέ, αλλά ταλεντάρα. Ποιότητα. Που λέει μεγάλο. Θέλουμε, όπως λέει και ο coach Mike Karadjas, Έτσι. καλύτερα block out, περισσότερα rebound και Να μπουν τα shoot. Να μπουν τα shoot. να μπουν τα shoot, ναι. 2 shoot είναι. 2 shoot μακριά. Εγώ το πιστεύω. Και όχι τόσο αφέλεια στην άμυνα. Έτσι. Ο Δρέας θέλει για 3, το βάζει. Δρέας για το Λεμπέση που θέλει για 3, το βάζει. 40-28. Ο Δρέας πέρασε φοβερά και χώραρε. 40-30. Ωραία σκαφή, Χατζηγιαννόπουλος, εξαπάσα για τον Βρέ που θέλει για 3. Το βάζει. Λεμπέσης. Πέρασε ωραία, αριστερό lay-up. 57-38. Τέλος, αγώνα 70-50, σπουδαία νίκη για τους Indians.